9. Ωραία. Ξεκινάμε. Γεια χαρά σε όλους. Τι κάνετε? Ελπίζω να είστε όλοι και όλες καλά. Όπως βλέπετε έχουμε αγοράσει αυτό εδώ το κουτί, το οποίο είναι ένα μπισκοτόσπιτο. Οπότε είσαι έτοιμος για πρώτη φορά να φτιάξουμε μαζί το πιο ωραίο και το πιο λαχταριστό μπισκοτόσπιτο? Βεβαίως, ανυπομονώ. Πάμε να δείξουμε για αρχή όμως τι ακριβώς περιέχει μέσα στη συσκευασία και να πω για όποιον ενδιαφέρεται ότι εμείς το αγοράσαμε γύρω στα 9 κάτι 10 ευρώ περίπου από το Lidl. Σωστά. Πάμε να δούμε τι περιέχει μέσα η συσκευασία. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι περιέχει εδώ η συσκευασία. Εδώ έχει την άχνη ζάχαρη, όπου ουσιαστικά θα φτιάξουμε το γλάσο μας, την κόλλα, όπου θα κολλήσουμε και τα διάφορα μπισκοτάκια μας. Τέλεια. Εδώ έχει διάφορα ζελεδάκια προσωπάκια. Μπράβο. Εδώ προφανώς είναι το μπισκοτόσπιτο. Ανοίγουμε τη συσκευασία. Εδώ είναι τα μπισκοτάκια μας. Πραγματικά οι συσκευασίες τους είναι πολύ προσεγμένοι. Είναι πολύ προσεγμένοι. Όπως είπες και πριν, έχει τα ζαχαρωτά, έχει ξεχωριστό να δούμε εδώ τι έχει. χαρτί για το κάθε ένα. Ναι. Όντως μυρίζει πάρα πολύ ωραία και φαίνεται και πολύ λαχταριστό. Φαίνονται πολύ λαχταριστά τα μπισκότα. Πάμε να δούμε τι περιέχει αυτό το κουτί. Πιστεύω θα έχει τα πιο ωραία ζαχαρωτά. Τέλεια! Εντάξει, τους βάζω 10 με τόνο. Δείτε πόσο τέλεια τα έχουν συσκευάσει όλα. Λοιπόν, η Μαρία ετοιμάζει το μείγμα που θα είναι η κόλλα. Ουσιαστικά έχω βάλει άχνη και αντί για ασπράδια που μου λέει, έχω βάλει λίγο νερό και έχω πετύχει αυτό εδώ, ουσιαστικά είναι σαν κόλλα. Το γλάσο που βάζουμε πάνω στα χριστουγεννιάτικα μπισκότα, ελπίζω να κολλήσει. Να σας πω την αλήθεια, δεν ξέρω γιατί το φοβόμουν λίγο το ασπράδι αυγού. Τέλος πάντων, οπότε έχουμε κόψει εδώ ένα μπισκότο στα μέρη που μας έλεγαν οι οδηγίες και πάμε να ξεκινήσουμε. Ναι, πάμε να ξεκινήσουμε. Και εδώ είναι η βάση του σπιτιού. Ναι. Και τώρα θα πάρουμε αυτά τα δύο μέρη και θα βάλουμε μέσα την κόλλα εντός από το σπάλι να το κολλήσουμε εδώ κάτω. Για να δούμε. Ναι. Και πώς ξεκινάμε με τα δύο πλαϊνά. Σωστά. Τα δύο μπροστινά, το μπρος και το πίσω μέρος. Βασικά που θα φαίνεται στη η μπροστινή όψη και η πίσω όψη. Λοιπόν, κλέβω λίγο, να βάλω τις οδηγίες. Ελπίζω να είναι εντάξει η κόλλα και πράγματι να κολλήσει, γιατί είδα ότι δεν εφάπτονται πολύ καλά τα μπισκότα. Θα βάλεις κόλλα εδώ έτσι ώστε να το κολλήσουμε. Λοιπόν, για να δούμε. Αυτή εδώ είναι η αυλή του σπιτιού, οπότε νομίζω έτσι. Θα βάλουμε και κάτω από το μπισκότο. Θα το δούμε λίγο τώρα. Μήπως θα βάλω γιατί νομίζω δεν είναι. Ναι, βάλει και λίγο κάτω το μπισκότο. Και βάλει και λίγο πιο πολύ έτσι. Από πάνω. Ναι, και ίσως και διπλή γραμμή βάλει. Δηλαδή αυτό θα στεγνώσει μετά και δεν θα φέρει. Ναι. Για βάλε. Και εδώ έχεις βάλει, ωραία. Είναι στο ίδιο σημείο γιατί νομίζω δεν είναι ψημένο. Κρατάμε λίγο. Κρατάμε λίγο, ναι. Βάλει και στο άλλο. Ναι, γιατί ίσως θέλει και να βάλει τα πλαϊνά. Βέβαια. Τώρα το άλλο σε τι απόσταση το βάλω, πρέπει να είναι όσο αυτό το μπισκότο. Ακριβώς, για να δω μισό λεπτάκι. Ναι. Έχω εδώ τις οδηγίες. Αυτό είναι το πλαϊνό νούμερο 7. Όσο αυτό το μπισκότο ακριβώς. Οπότε κάτσε να βάλουμε στο μπισκότο. Ναι, κάποιος αντίσταση. Αυτό το μπισκότο θέλει και πάνω και κάτω και σε όλες τις πλευρές του. Και εκεί, μπράβο. Σε τι απόσταση? Εκεί βάλω το μέσα. Για πίεσε. Κάτι γίνεται, κοιτάξτε. Άφησα τα χέρια μου. Κράτε να πέσουν. Πάει χαμένος ο κόπος μας. Εγώ λέω να βάλουμε και το άλλο το πλάινο πρώτα και μετά αυτό. Ναι, τώρα όμως έχω βάλει το έχεις δίκιο. Δεν πειράζει, δώσ' το βάλω. Έτσι εδώ αυτό. Μια χαρά. Πολύ καλή δουλειά. Για βάλε το πλάινο. Βάζουμε και το άλλο το πλάινο. Πώς φαίνεται η κόλλα? Πάει έτσι. Κολλητά. Ωραία. Σε βάλει πολύ γρήγορα η κόλλα. Ναι, βάλει και κάτω.
Πω, τέλειο. Πρώτη φορά φτιάχνουμε μπισκοτόσπιτο και να σας πω την αλήθεια μου πάρα πολύ δύσκολο, αλλά εν τέλει δεν είναι και τίποτα τρομερό, αρκεί να κολλήσει. Και μετά αυτό φυσικά τι είναι η σκεπή, ναι. Αυτή είναι η σκεπή. Νομίζω η σκεπή θα είναι το πιο δύσκολο. Και αυτό που κοίταγα τώρα είναι η λεπτομέρεια που έχουν φτιάξει ακόμα και στην καμινάδα. Ένα κομματάκι, το οποίο δεν είναι ορθογώνιο όπως τα υπόλοιπα, είναι για την καμινάδα. Το πιο νόστιμο, ναι, εγώ θα έλεγα το πιο νόστιμο και το πιο γρήγορο σπίτι μπισκοτόσπιτο που έχουμε φτιάξει ποτέ. Μήπως να βάλει και ένα φούρνο, ναι. Βάλε, ναι. Η αλήθεια είναι ότι γενικά θέλει, ίσως ήθελε λίγο πιο σκληρή, ναι. Ίσως ήθελε το αυτό εγώ για να κολλήσει πιο σωστά. Αν φτάσει εδώ το πλάσο μου, ωραία πόρτα. Θέλεις να κολλήσουμε και τα άλλα. Μήπως να φτιάχνω σαν πηγή τώρα για αυτά εδώ. Αυτά που φτιάχνω δεν φαίνεται και στην κάμερα. Θα σας τα δείξω μετά το τελικό αποτέλεσμα, αναγκαστικά. Κολλάμε και το δεντράκι. Τι έγινε αυτό να το δείξουμε. Κρατάω από πίσω αντίσταση. Ωραία, και τώρα το αγαπημένο σημείο να βάλουμε τα καθαρωτά. Ναι. Έτοιμο το μπισκοτόσπιτο, πώς σου φαίνεται? Νομίζω είναι εξαιρετικό, φοβερό. Το πιο ωραίο μπισκοτόσπιτο που έχουμε δει και έχουμε φτιάξει ποτέ. Και είναι και σταθερό. Πράγματι, παρόλο που δεν βάλαμε ασπράδι αυγού, παρά μονάχα άχνη ζάχαρη και μία κουταλιά της σούπας σε νερό. Η Μαρία το στόλισε όπως βλέπετε υπέροχα. Όσο μπόρεσα. Και νομίζω είναι έτσι μια πολύ ωραία δραστηριότητα. Να την κάνετε και μαζί με τα παιδάκια σας. Ακριβώς αυτό. Νομίζω ότι κάναμε πολύ καλή δουλειά, Ναι, μπράβο. Μπράβο μας. Ραντεβού αύριο με νέο vlog μας Στις 9.